DREAM Digital Readiness Empowering Ambitious Middle-Aged Women Entrepreneurs, co-funded by the European Union. BeDream Become Digital. Ενότητα 2. Δεξιότητες διαχείρισης κοινωνικών δικτύων. Αναπτύχθηκε από τους εταίρους του ΑΦΑΕΜΕ και το προσαρμοσμένο πρόγραμμα σπουδών του έργου Erasmus+, με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωστόσο, οι απόψεις που εκφράζονται είναι μόνο του συγγραφέα ή των συγγραφέων και δεν αντικατοπτρίζουν απαραίτητα εκείνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών (οίκη). Ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση ούτε το οίκη μπορούν να θεωρηθούν υπεύθυνοι γι' αυτά. Τι θα μάθετε σε αυτή την ενότητα? Ο στόχος αυτής της ενότητας είναι να κατανοήσετε το πλαίσιο, τις λειτουργίες και τη συνάφεια των κύριων πλατφορμών κοινωνικών μέσων, προκειμένου να τις επιλέξετε και να τις χρησιμοποιήσετε στρατηγικά σύμφωνα με τους επιχειρηματικούς σας στόχους και να είστε σε θέση να τις χρησιμοποιήσετε στο κατάλληλο πλαίσιο. Στη συγκεκριμένη ενότητα εμπεριέχονται θεματικές όπως ο ορισμός και τα γενικά χαρακτηριστικά των κοινωνικών δικτύων, η δημιουργία ενδιαφέροντος περιεχομένου για τα κοινωνικά μέσα, η αποτελεσματική διαχείριση κοινωνικών μέσων, στρατηγικές για την οικοδόμηση κοινότητας και την προσέλκυση δυνητικών πελετών, καθώς και δημιουργία εσόδων από τη γνώση στα κοινωνικά δίκτυα. Ορισμός και γενικά χαρακτηριστικά των κοινωνικών δικτύων. Τα social media είναι ψηφιακά περιβάλλοντα που διευκολύνουν τη δημιουργία, την κοινή χρήση, τη διάδοση και την κατανάλωση πληροφοριών και περιεχομένου που δημιουργείται από χρήστες. Επιτρέπουν κοινωνικές, πολιτιστικές και εμπορικές αλληλεπιδράσεις, όπως την άμεση επαφή μεταξύ χρηστών και εμπορικών εταιριών. Ορισμός και γενικά χαρακτηριστικά των κοινωνικών δικτύων. Οι τρέχουσες προοπτικές είναι ότι υφίστανται περισσότεροι από 4,5 δισεκατομμύρια ενεργοί χρήστες παγκοσμίως, με μια συνεχή αύξηση της χρήσης των κοινωνικών δικτύων κατά 6%. Μια ημερήσια χρήση σε ώρες και λεπτά του 2024 ήταν στα 2 λεπτά και 27 δευτερόλεπτα χρήση των κοινωνικών δικτύων. Οι αναδυόμενες τάσεις συμπεριλαμβάνουν βίντεο σύντομης μορφής, την ανάπτυξη του κοινωνικού εμπορίου και την προηγμένη εξατομίκευση βάσει αλγορίθμων. Τα κύρια χαρακτηριστικά των δικτύων είναι η διαδραστικότητα, αμφίδρομη επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο μεταξύ χρηστών και επωνυμιών, η παγκόσμια προσβασιμότητα, άμεση προσέγγιση σε παγκόσμιο κοινό χωρίς γεωγραφικά εμπόδια, η κατάτμιση, η δυνατότητα στόχευσης δηλαδή περιεχομένου σε συγκεκριμένο κοινό με βάση τα δημογραφικά στοιχεία και η ανάλυση δεδομένων, λεπτομερείς μετρήσεις για τη μέτρηση του αντικτύπου των δράσεων. Άλλες πλατφόρμες που μπορούμε να συναντήσουμε είναι το Pinterest για τη δημιουργικότητα, το Reddit και το Quora για εξειδικευμένες κοινότητες, καθώς και το WhatsApp και το Telegram για άμεση επικοινωνία με τους πελάτες. Παράλληλα, υφίστανται και ασιατικές πλατφόρμες όπως το WeChat, το QQ, το Line, το KakaoTalk και το Douyin, τα οποία κυριαρχούν στην ασιατική αγορά. Προσφέρουν ολοκληρωμένη λειτουργικότητα πέρα από τα δυτικά δίκτυα. Τα κοινωνικά δίκτυα. Το Facebook ξεκίνησε το 2004, αποτελώντας το κορυφαίο δίκτυο με πάνω από 3 δισεκατομμύρια χρήστες, ιδανικό για διαφορετικά ακροατήρια και στοχευμένες διαφημιστικές καμπάνιες. Προσφέρει αγορές, εταιρικές σελίδες, ομάδες και εκδηλώσεις. Το YouTube ξεκίνησε το 2005. Είναι η δεύτερη πιο δημοφιλής πλατφόρμα με 2,5 εκατομμύρια χρήστες. Προσφέρει βίντεο μεγάλης διάρκειας, shorts, και ζωντανές ροές με ενσωματωμένη δημιουργία εσόδων, ιδανικό για SEO και εκπαιδευτικό περιεχόμενο μεγάλης διάρκειας. Το Instagram δημιουργήθηκε το 2010, τέταρτο πιο χρησιμοποιούμενο δίκτυο με 2 δισεκατομμύρια μηνιαίους χρήστες. Το TikTok, το οποίο ξεκίνησε το 2017 και έχει 1 δισεκατομμύριο χρήστες, κυρίως νέους, καθώς και το LinkedIn, το οποίο ιδρύθηκε το 2002 και αποτελεί ένα επαγγελματικό δίκτυο με 1 δισεκατομμύριο χρήστες. Είναι ιδανικό για εταιρείες B2B, πρόσληψη και καθιέρωση επαγγελματικής αρχής. Προσδιορισμός της κατάλληλης πλατφόρμας σύμφωνα με τους στόχους. Γνώση. Καθορίστε τι κάνει η εταιρεία σας και τι θέλετε να επικοινωνήσετε. Το ακροατήριο. Προσδιορίστε ποιους θέλετε να προσεγγίσετε με το μήνυμά σας. Στόχους. Συσχετίστε τα χαρακτηριστικά κάθε πλατφόρμας με τους στόχους σας. Δέσμευση. Καθορίστε πώς θα συνδεθείτε με το κοινό σας. Μετατροπή. Δημιουργήστε μετρήσεις για τις πωλήσεις ή την εξυπηρέτηση πελατών. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εργαλεία όπως το Buffer, το Later και το HotSuite για διαχείριση και προγραμματισμό. Τα Google Analytics και τα Insights για μετρήσεις και ανάλυση.
Εφαρμογές AI. Για την επεξεργασία βίντεο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το CapCut, το οποίο προσφέρει αυτόματους υπότιτλους και οπτικά εφέ που υποστηρίζονται από το AI. Η συνθεσία δημιουργεί βίντεο με ρεαλιστικά avatar που δημιουργούνται από AI. Για τη δημιουργία κειμένου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Grammarly, το οποίο διορθώνει τη γραμματική και το στυλ καθώς πληκτρολογείται. Το Jasper δημιουργεί διαφημιστικό κείμενο και περιεχόμενο για τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Για την επεξεργασία εικόνας μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Snapseed, το οποίο βελτιώνει αυτόματα τις εικόνες με AI. Το Lensa προσφέρει αυτόματο ρετουσάρισμα και δημιουργικά εφέ για πορτρέτα. Για την ανάλυση και τη διαχείριση μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το HotSuite, το οποίο αναλύει την καλύτερη στιγμή για να κάνετε δημοσίευση με AI. Το Surfer SEO βελτιστοποιεί το περιεχόμενο για να βελτιώσει την τοποθέτηση. Δημιουργήστε ενδιαφέρον περιεχόμενο για τα κοινωνικά μέσα. Ο στόχος αυτής της ενότητας διερευνά αποτελεσματικές στρατηγικές για τη δημιουργία οπτικού περιεχομένου με αντίκτυπο και την επαγγελματική διαχείριση των κοινωνικών μέσων. Θα μάθετε βασικά στοιχεία, εργαλεία επεξεργασίας και τεχνικές για να μεγιστοποιήσετε την προβολή της επωνυμίας σας. Βασικά στοιχεία αποτελεσματικού οπτικού περιεχομένου. 1. Η οπτική ποιότητα. Εικόνες υψηλής ανάλυσης και καθαρά βίντεο με επαγγελματική εστίαση. 2. Σαφές μήνυμα. Σύντομα κείμενα που συμπληρώνουν το οπτικό περιεχόμενο. 3. Συναισθήματα και αφηγήσεις. Ιστορίες που εξανθρωπίζουν το brand και συνδέονται με το κοινό. 4. Αισθητική συνοχή. Χρήση παλετών χρωμάτων και στυλ γραφικών. Σχεδιασμός περιεχομένου. Είναι σημαντικός ο καθορισμός στόχων. Καθορίστε σαφείς στόχους για τη στρατηγική του περιεχομένου σας. Η ανάλυση κοινού. Κατανόηση των αναγκών και των ενδιαφερόντων του κοινού στόχου. Προσδιορισμός θεμάτων. Επιλέξτε σχετικά θέματα για το ημερολόγιο σύνταξης. Οργάνωση αναρτήσεων. Δομή σύμφωνα με βασικά γεγονότα, κυκλοφορίες ή εποχές. Προσαρμογή στις πλατφόρμες. Instagram και TikTok. Οπτικό, ελκυστικό και δυναμικό περιεχόμενο. Δώστε προτεραιότητα σε σύντομα βίντεο με μεγάλο αντίκτυπο. Το YouTube. Εμπνευσμένο, εκπαιδευτικό ή δημιουργικό περιεχόμενο μεγάλης διάρκειας. Το LinkedIn. Δημοσιεύσεις κειμένων και άρθρα μεγάλης διάρκειας με επαγγελματική εστίαση. Επεξεργασία φωτογραφιών και βίντεο. Οι αρχάροι μπορούν να χρησιμοποιήσουν το Canva για σχέδια και δημοσιεύσεις, το Snapseed για βελτίωση φωτογραφιών για κινητά και το CapCut για επεξεργασία βίντεο. Οι πιο προχωρημένοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν το Adobe Photoshop, λεπτομερείς ρυθμίσεις και το Premiere Pro για επαγγελματικά βίντεο. Συμβουλές. Διατηρήστε τις βέλτιστες διαστάσεις. Προσθήκη υποτίτλων σε κάθε βίντεο. Στρατηγικές δημοσιεύσεις με αντίκτυπο. Δώστε έμφαση στα χρώματα. Χρησιμοποιήστε αντιθέσεις για να τραβήξετε την προσοχή. Επιλέξτε χρώματα που ευθυγραμμίζονται με την επωνυμία σας. Η τυπογραφία. Θα πρέπει να έχετε ευανάγνωστες γραμματοσυρές με προσωπικότητα. Σαφές και ελκυστικό κείμενο. Εικόνες. Επιλέξτε εντυπωσιακά γραφικά που μεταφέρουν την κύρια ιδέα. Το αφήγημα. Δημιουργήστε ακολουθίες με αρχή, μέση και τέλος που συνδέονται συναισθηματικά. Αποτελεσματική διαχείριση κοινωνικών μέσων. Ο στόχος είναι να βελτιστοποιήσετε τις αναρτήσεις και τις στρατηγικές χρησιμοποιώντας hashtag, αναφορές και αλγόριθμους για να μεγιστοποιήσετε την προβολή και την προσέγγιση χρηστών. Η σημασία της συνέπειας των δημοσιεύσεων. Δημοσιεύστε συχνά ανάλογα με κάθε πλατφόρμα. Τα hashtags. Συνδυάστε δημοφιλείς ετικέτες με συγκεκριμένες ετικέτες. Η αλληλεπίδραση. Απαντήστε σε σχόλια εντός 24 ωρών. Οι αλγόριθμοι. Δημοσιεύστε σε στρατηγικούς χρόνους με βάση την δραστηριότητα του κοινού. Στρατηγική χρήση των hashtags. Τα κύρια hashtags, τα οποία είναι περιγραφικές λέξεις κλειδιά, τα εξειδικευμένα hashtag, συγκεκριμένες φράσεις για σχετικό κοινό, καθώς και κάποια εργαλεία ανάλυσης. Τα hashtag είναι ετικέτες που προηγούνται από τη θίεση, που κατηγοριοποιούν το περιεχόμενο και διευκολύνουν τις αναζητήσεις. Οι αναρτήσεις με στρατηγικά hashtag επιτυχάνουν μεγαλύτερη προσέγγιση χρηστών και αφοσίωση. Στρατηγικές για την οικοδόμηση κοινότητας και την προσέλκυση δυνητικών πελατών. Ο στόχος είναι ότι θα ανακαλύψουμε πώς θα δημιουργήσουμε ενεργές κοινότητες που δημιουργούν κατάλληλους δυνητικούς πελάτες, καθώς και πιστούς πελάτες. Η προώθηση μιας ενεργού και πιστής κοινότητας μέσω τεχνικών αλληλεπίδρασης
και στρατηγικών ευθυγραμμισμένους με τους επιχειρηματικούς στόχους. Δημιουργία διαδικτυακών κοινοτήτων. Αναγνώριση κοινού στόχου. 1. Δημογραφική ανάλυση. Χρησιμοποιήστε δεδομένα για να κατανοήσετε την ηλικία, την τοποθεσία και την ψηφιακή συμπεριφορά του ιδανικού κοινού σας. 2. Στρατηγικές έρευνες. Ρωτήστε απευθείας το κοινό σας για τις ανάγκες και τα ενδιαφέροντά του. Διαδικτυακή συμπεριφορά. Αναλύστε τα μοτίβα περιήγησης για να δημιουργήσετε λεπτομερή προφίλ των καταναλωτών. Αυθεντικό περιεχόμενο που συνδέει. Αληθινές ιστορίες. Μοιραστείτε ιστορίες επιτυχίας που δείχνουν τον αντίκτυπο του προϊόντος ή της υπηρεσίας σας. Οι ιστορίες δημιουργούν άμεση συναισθηματική σύνδεση. Επαληθευμένες μαρτυρίες. Έμφαση γνήσιων κριτικών από ικανοποιημένους πελάτες. Συμπεριλάβετε το όνομα και τη φωτογραφία σας για να αυξήσετε την αξιοπιστία. Περιεχόμενο που δημιουργείται από χρήστες. Ενθαρρύνετε τους οπαδούς σας να μοιραστούν εμπειρίες με την επωνυμία σας. Αναγνωρίστε και ανταμείψτε τις καλύτερες συνεισφορές. Αποτελεσματικές τεχνικές αλληλεπίδρασης. Διαγωνισμοί και κληρώσεις. Προσφέρετε βραβεία που σχετίζονται με την επωνυμία σας. Καθιερώστε απλούς κανόνες συμμετοχής που ενθαρρύνουν τη φυσική αλληλεπίδραση. Δημοσκοπήσεις σε ιστορίες. Χρησιμοποιήστε το Instagram Stories για να κάνετε γρήγορες ερωτήσεις. Μοιραστείτε τα αποτελέσματα και δημιουργήστε συζήτηση σχετικά με αυτά. Ζωντανές συνεδρίες. Προγραμματοποιήστε ζωντανές εκδηλώσεις όπου απαντάτε σε ερωτήσεις. Ανακοινώστε τα εκ των προτέρων για να μεγιστοποιήσετε τη συμμετοχή. Εργαλεία για την ενεργοποίηση της κοινότητας. Το Easy Promos είναι μια πλατφόρμα που ειδικεύεται στη δημιουργία και τη διαχείριση διαγωνισμών κοινωνικών μέσων. Απλοποιεί τις κληρώσεις και τις προσφορές. Το Typeform. Δημιουργήστε οπτικές συναρπαστικές έρευνες. Αποκτήστε πολύτιμα δεδομένα σχετικά με τις προτιμήσεις του κοινού σας. Το HubSpot. Παρακολουθήστε τις αλληλεπιδράσεις και μετρήστε τα αποτελέσματα των στρατηγικών της κοινότητάς σας. Στρατηγικές διατήρησης και αφοσίωσης. Πρόγραμμα αφοσίωσης. Δημιουργήστε ένα αποκλειστικό σύστημα προνομίων για τα ενεργά μέλη της κοινότητάς σας. Εξατομικευμένη προσοχή. Απαντήστε στα σχόλια αναφέροντας το όνομα του χρήστη. Δείχνει ότι υπάρχουν πραγματικοί άνθρωποι πίσω από το εμπορικό σήμα. Αποκλειστικό περιεχόμενο. Προσφέρει δωρεάν πρόσβαση σε οδηγούς, ειδικές εκπτώσεις και έγκαιρη πρόσβαση σε νέα προϊόντα. Δημόσια αναγνώριση. Επισημάνετε τακτικά πολύτιμα μέλη της κοινότητάς σας, όπως «Σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας». Σχεδιασμός συνεκτικών στρατηγικών. 1. Καθορισμός σαφών στόχων. Ορίστε μετρήσιμους στόχους, όπως μετατροπή δυνητικών πελατών ή αυξημένη αφοσίωση. 2. Υλοποίηση δράσεων. Εκτελέστε στρατηγικές ευθυγραμμισμένες με τους επιχειρηματικούς στόχους και τις αξίες της επωνυμίας. 3. Παρακολούθηση αποτελεσμάτων. Αναλύστε βασικές μετρήσεις για να προσδιοριστεί τι λειτουργεί και τι όχι. 4. Προσαρμογή στρατηγικών. Κάντε αλλαγές βάσει δεδομένου για να βελτιστοποιείτε συνεχώς τα αποτελέσματα. Βήματα για άμεση εφαρμογή. Τρέχον κοινοτικός έλεγχος. Αξιολογήστε την κατάσταση της διαδικτυακής κοινότητάς σας. Προσδιορίστε τα δυνατά σημεία και τους τομείς βελτίωσης. Επιλογή πλατφόρμας. Επιλέξτε τα κανάλια όπου το κοινό σας είναι πιο ενεργό. Εστιάστε τις προσπάθειές σας σε αυτά. Ημερολόγιο περιεχομένου. Σχεδιάστε αναρτήσεις που δημιουργούν συζήτηση. Συμπεριλάβετε χώρο για να ανταποκριθείτε στην κοινότητα. Μέτρηση επιπτώσεων. Καθορίστε σαφείς δείκτες KPI για να αξιολογήσετε την επιτυχία των στρατηγικών της κοινότητάς σας. Δημιουργία εσόδων από τη γνώση στα κοινωνικά δίκτυα. Ο στόχος είναι να εξερευνήσετε και να εφαρμόσετε αποτελεσματικά μοντέλα δημιουργίας εσόδων για να μετατρέψετε την παρουσία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε πηγή βιώσιμου εισοδήματος. Μετατρέψτε την παρουσία σας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε μια βιώσιμη πηγή εισοδήματος. Αυτός ο οδηγός θα σας δείξει στρατηγικές για να μετατρέψετε τις γνώσεις σας σε πραγματικά κέρδη. Εισαγωγή στη δημιουργία εσόδων από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εντοπισμός αναδυόμενων ευκαιριών. Απευθείας πωλήσεις. Αγορά προϊόντων ή υπηρεσιών που σχετίζονται με τη θέση σας. Αξιοποιήστε το κοινό σας για να δημιουργήσετε άμεσο εισόδημα. Αποτελεσματικές συνδρομές. Προσφέρει premium περιεχόμενο βάσει συνδρομής. Δημιουργεί επαναλαμβανόμενα έσοδα κάθε μήνα. Online μαθήματα. Μοιραστείτε τις γνώσεις σας μέσω δομημένης εκπαίδευσης. Δημιουργήστε ψηφιακά στοιχεία που πωλούν αυτόματα.
Πληρωμένη διαφήμιση. Δημιουργήστε έσοδα από την επίχυσή σας μέσω διαφημίσεων. Συνεργαστείτε με τις επωνυμίες που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες σας. Προγραμματισμός. Άμεσες ενέργειες. Υλοποίηση απευθείας πωλήσεων και εταιρικών συνεργασιών. Δημιουργήστε ταμιακές ροές από την αρχή. 2. Μεσοπρόθεσμη ανάπτυξη. Δημιουργήστε τα δικά σας ψηφιακά προϊόντα. Δημιουργήστε κερδοφόρα προγράμματα θυγατρικών. 3. Μακροπρόθεσμο όραμα. Δημιουργήστε ένα ισχυρό προσωπικό εμπορικό σήμα. Διαφοροποιήστε τις πηγές εισοδήματός σας για μεγαλύτερη σταθερότητα. Μέθοδοι δημιουργίας εσόδων. Διαφήμιση και συνεργασίες. Αυτό περιλαμβάνει τις χορηγίες. Διαπραγματευτείτε πληρωμένες αναφορές στο περιεχόμενό σας. Ορίστε τιμές με βάση την απήχηση και την επιρροή σας. Το χορηγούμενο περιεχόμενο. Δημιουργήστε αποκλειστικές αναρτήσεις επωνυμίας. Διατηρήστε την αυθεντικότητα για να διατηρήσετε την εμπιστοσύνη. Καθώς και το AdSense και πλατφόρμες. Εποφεληθείτε από τη δημιουργία εσόδων στο YouTube και το Instagram. Πληρούν τις ελάχιστες απαιτήσεις για κάθε δίκτυο. Ψηφιακά προϊόντα όπως τα e-books. Συγκεντρώστε τις γνώσεις σας σε ολοκληρωμένους οδηγούς. Δημιουργήστε ελκυστικά εξώφυλλα και προωθήστε τα με συνέπεια. Πρότυπα. Προσφέρετε πρακτικές λύσεις σε κοινά προβλήματα. Διευκολύνετε τις διαδικασίες για το κοινό σας με πόρους με δυνατότητα λήψης. Μαθήματα. Δομήστε την εμπειρία σας σε εκπαιδευτικές ενότητες. Καθοδηγήστε τους μαθητές σας καθ' όλη τη διάρκεια της μαθησιακής τους διαδικασίας. Exclusive memberships and affiliations. Πλατφόρμες δημιουργίας εσόδων όπως το Patreon, ιδανικό για επαναλαμβανόμενα έσοδα μέσω συνδρομών. Προσφέρετε διαφορετικά επίπεδα συνδρομής στους οπαδούς σας. Thinkific, ιδανικό για πώληση μαθημάτων και εκπαίδευσης. Περιλαμβάνει εργαλεία marketing και παρακολούθησης. YouTube Partner. Δημιουργήστε έσοδα από τα βίντεό σας με διαφημίσεις. Συνδεθείτε με το Google AdSense για να λαμβάνετε πληρωμές. Δημιουργία μιας κερδοφόρας προσωπικής μάρκας. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της? Η διαφοροποίηση. Τα προϊόντα. Δημιουργήστε και πουλήστε τους δικούς ψηφιακούς πόρους. Ορίστε κατάλληλες τιμές με βάση την αξία που παρέχετε. Υπηρεσίες. Προσφέρετε εξατομικευμένες συμβουλές. Αξιοποιήστε την εμπειρία σας για συγκεκριμένους πελάτες. Collaborations. Συνεργαστείτε με επωνυμίες που ευθυγραμμίζονται με τη θέση σας. Διαπραγματευτείτε δίκαιη αποζημίωση για την εμβέλειά σας. Συνεργασίες. Προτείνετε προϊόντα που χρησιμοποιείτε πραγματικά. Κερδίστε προμήθειες για κάθε πώληση που δημιουργείτε. Constant growth. Αυτό περιλαμβάνει authority in the niche. Γίνεται ένα ανδιαφυσβήτητο σημείο αναφοράς. Προσαρμοστικότητα. Εξελίσσεται με τη στάση της αγοράς. Συνέπεια. Δημοσιεύστε πολύτιμο περιεχόμενο τακτικά. 4. Αυθεντικότητα. Κρατήστε τη φωνή σας μοναδική και προσωπική. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.